του λόγω της χώρας. Φόρεσε τη φανέλα της Μπαρσελόνα από το 1900 μέχρι το 1995 και σε 214 παιχνίδια πέτυχε 108 γκολ, πάνω από ένα γκολ ανά δύο μάτς. Πήγε στην Πάρμα και γύρισε. Και ο Ρικουάρντο Κουαρέσμα. Φίγκο είναι με το 4. Όχι. Εγώ μπερδεύτηκα. Για να δούμε τους Πορτογάλους στην πρώτη επίθεση. Ο Φίγκο είναι με το 7. Όχι με το 4. Εδώ ο Κουαρέσμα. Κάνε το σουτ. Μια μεγάλη παλιά για τον Κουαρέσμα. Δοκίμασε με το τακουνάκι ο Καρέμπε. Δεν ήταν εύκολο. Κουαρέσμα σεντράρει για Παουλέτα. Δεν αφήνει κίνηση. Και ο Νάνι. Μεταφέρουν την μπάλα Πορτογάλοι στον Κουαρέσμα. Σέντρα του Κουαρέσμα για τον Παουλέτα. Έκοψε. Νάνι. Και πάλι μέσα στην περιοχή ο Παουλέτα κάνει την κίνηση. Μποζίνγκου ανεβαίνει. Στο πίσω δοκάρι ο Φίγκο, κράτησε ο Μποζίνγκουα, θέλει να γυρίσει για τον Παουλέτα, το χάσε. Ματεράτσι σε ό,τι θα ήταν αυτό γκολ. Εδώ Παουλέτα από το ύψος της μικρής περιοχής, από τα 5,5 μέτρα. Έστειλε την μπάλα δίπλα από το αριστερό δοκάρι του Τσέχ. Φίνει στον Φίγκο, Φίγκο για τον Κουαρέσμα που σκάβει για τον Παουλέτα. Ψωμένη σημαία του βοηθού. Το χάσε και αυτό ο Παουλέτα. Αρχισκόρερ στα χρόνια της δόξας του της Paris Saint-Germain. Μιας τελείως διαφορετικής Paris Saint-Germain από αυτήν που ξέρουμε τώρα πια. Κουαρέσμα κάνει θράψη. Παουλέτα είναι offside. Και αστοχή κιόλας. Λούζα. Ελευθερία ή θάνατος με σταυρό, γράφει ο Σοκράτης. Τιμάμε το μάτς Παναθηναϊκός Σπάρτα Πράγα στις 4 Ιουλίου 19 στη Ριζούπολη, στο γήπεδο του Απόλλωνα. Τότε έπαιζε ο Καραγκούνης, ο Μποζίνγκουα και ο Φάμπιο Κοεντράο. Ο Κουαρέσμα εδώ σε μια ακόμη κούρσα. Φίγκο ψηλά. Έξαλλος θα είναι ο Φίγκο τώρα. Βλέπετε την αντίδραση. Επίσης, δείχνει σε πολύ καλή κατάσταση στον πάγκο των Πορτογάλων. Και Πέπε. Ο center back των Πορτογάλων περιμένει κινήσεις στην πλάτη της άμυνας. Θέλουν offside οι World Legends, δεν το πήραν. Κουαρέσμα μπορεί να εκτελέσει και το κάνει προς το πίσω δοκάρι. Πέφτει στη... Αυτό δεν μπορούσε να το χάσει. Ο Φίγκο περιχαρής και οι υπόλοιποι πανηγυρίζουν. Ίσως και εκτεθειμένος εδώ ο Κουαρέσμα, όπως γέρνει το κορμί του. Μην περιμένετε τώρα να εξεταστεί η φάση και όλα αυτά που έχουμε συνηθίσει. Εδώ ο Παουλέτα είναι σε κανονική θέση τη στιγμή που σηκώνει στο πίσω δοκάρι. Κουαρέσμα σουδετερωμένος ο Τσέχ. 1-0. Κουαρέσμα, περιμένει και ο Φίγκο. Ο Νάνι πηγαίνει στον Κουαρέσμα. Πάλι κίνηση στο πίσω δοκάρι από τον Παουλέτα. Αυτόν έψαξε ο Κουαρέσμα. Κάπως μονότονο και σίγουρα ο Παουλέτα. Παίζει για τον Μανίς. Μανίς για τον Κουαρέσμα. Βέβαια, άμα δεν κάνει ραμπόνα δεν μπορεί, αυτά τα ξέρουμε. Και νωρίτερα. Κάτι σαν σήμα κατά τεθαίνει η ραμπόνα για τον Ρικάρντο Κουαρέσμα. Εδώ τον καθάρισε ο Ματεράτσι, έμπλεξε ο Κουαρέσμα. Μάζει αλλαγή ο Ρομπέρτο Κάρλος. Μια ακόμη επίθεση από τους Πορτογάλους εν τω μεταξύ. Και ο άλλον από τον Κουαρέσμα που κάνει θράψη, κινήσεις από τον Παουλέτα. Περιμένει και ο Φίγκο στο δεύτερο δοκάρι. Ο Νάνι τον είδε, τον εντόπισε και τον πρόλαβε ο Ζανέτη.
Ντάνι άρτη αφιχθεί στο μάτς. Δώσε στον Κουαρέσμα, αυτός για τον Φίγκο, ψηλά και ο Κοέντρα από την άλλη πλευρά. Παουλέτα, ούτε ο Κουαρέσμα έφυγαν αρχικά στην πλάτη της άμυνας, θέλει να κλείσει ο Καρεμπέ. Μια φορά έρχεται προς τα αριστερά ο Κουαρέσμα. 9 Ιουνίου 18 έχει αγωνιστεί ο Ισπανός Μεντιέτα με τους Σπέιν. Αδειμονία από το κοινό. Κουαρέσμα με εξωτερικό. Κλασικός Κουαρέσμα. Και παίρνει ο Φίγκο, πρόβλημα τώρα για τους World Legends. Κουαρέσμα, του βάλε τον μπλόκο Ματεράτσι, τον ακολουθεί ο Τέρι. Έξαλλος ο Τέρι εδώ, τον έριξε στο έδαφος ο Κουαρέσμα, νομίζω ότι κάνουν πλάκα, ναι εντάξει. Ωραίοι. Ντάνι. Κουαρέσμα με το στήθος. Κουαρέσμα για Ντάνι. Ο Ντάνι μοιάζει να φυλάχθηκε από το offside, αλλά δεν μπορούσε να φτάσει στην μπάλα ο Κουαρέσμα. Κι άλλη αλλαγή. Εντάξει, τα είχα. Έξε για τον Μανής, πέρασε η μπάλα από τον Ντάνι. Φτάνει στον Κουαρέσμα και πάλι ο Φίγκο θέλει τη μπάλα δική του για να σουτάρει. Ο Κουαρέσμα με τους Καλέμα. Να θυμηθούμε τις καλύτερες στιγμές του μάτς. Πρώτος απείλησε ο Κουαρέσμα, τον σταμάτησε ο Τσέχ, πέφτοντας στη δεξιά του γωνιά. Κάρω το Κουαρέσμα, το χέρι. Ξέδρα δεν πέρασε για τον Παουλέτα, μάζεψε και το δοκίμασε με το δεξί ο Μανής. Κουαρέσμα κρατάει, γυρίζει στον Παουλέτα, κοντρόλ με το στήθος και εκτέλεση μπάλα δίπλα από το αριστερό δοκάρι του Τσέχ. Η πρώτη, πολύ μεγάλη, χαμένη ευκαιρία για τον δεξιό μέρος της εικόνας. Σκανάρετε για να κάνετε δωρεά. Εδώ ο βοηθός δεν σήκωσε τη σημαία. Παουλέτα έκανε κίνηση στο πίσω δοκάρι και με το κεφάλι έστειλε την μπάλα στα δίχτυα με χαρακτηριστική άνεση, αμαρκάριστος ο Φίγκο για τον Κουαρέσμα και ο Κουαρέσμα την assist για τον πάλι ποτέ επιθετικό της Paris Saint-Germain. Νομίζω ότι μας έδειξαν το δοκάρι του Παουλέτα. Βέβαια. Είναι στα 43 του ο Μπέτο. Να το... Ζανέτη τώρα πια παράγοντα στη Σίντερ. Αρκετοί από τους παίκτες που αγωνίζονται έχουν μείνει στο ποδόσφαιρο. Όλοι αυτοί εκεί μέσα με σημερινή χρηματιστηριακή αξία στο πολύ υψηλό επίπεδο, τα 100 εκατομμύρια είναι τίποτα. Όχι δις. Μη φτάναμε και 3. Εντάξει, που λέει ο λόγος, έτσι. Πέπε. Και ξαναμπήκε ο Κουαρέσμα, είχε βγει, ξαναμπήκε. Πέρα δόθε. Κάθετη του Σιμάο για τον Κουαρέσμα. Ο Κουαρέσμα σπάει για Νούνο Γκόμες. Με το ζόρι σταμάτησε. Κουαρέσμα. Για τον Πέπε, πρόλαβε ο Τέρι. Ήταν το Σιάλς. Και είχα μένει το ευκαιρία νωρίτερα με τον Φαντερ να τον σταματά.
Κουαρέσμα. Πού τον χάνεις, πού τον βρίσκεις τον Πέπε, στην επίθεση είναι στο δεύτερο ημίχρονο. Σιμάο, Νούνο Γκόμες, Κουαρέσμα, Πόστιγκα, όλοι μπροστά. Έξαλλος ο Φαντερ-Σάρ στο 73ο λεπτό που σε αυτή την ηλικία έπαιξε σε τέτοιου είδους μάτς. Ηρωικά έπεσε ο Τέρι, δεν τα κατάφερε. Κουαρέσμα, κοιτάζουν τον βοηθό. Κουαρέσμα με τον Φαντερ-Σάρ. 5. Τώρα συγγνώμη, ο βοηθός γιατί περίμενε, δηλαδή τι, θα είχαμε VAR. Κουαρέσμα. Κάτσο Κουαρέσμα, σεντράρει στο πίσω. Καλή ιδέα. Στα prime του ο Φαντερ-Σάρ δεν θα το πνίγει. Κουαρέσμα. Για Πόστιγκα. Έχουμε και απονομή μετά, να ξέρετε. Κουαρέσμα, τελευταίο λεπτό είμαστε. Στο πλασέ του Νούνο Γκόμες, βέβαια. Η αλήθεια είναι ότι την έστειλε την μπάλα πάνω του. Παράθυρο που είχε για σου το Σιμάο. Κουαρέσμα. Έκανε την ποδιά. Τελευταίο σφύριγμα από τον Άρτουρ Σοάρες Δίας. Portugal Legends, World Legends 4-1. Το Φίγκο είχαμε πολύ διασκεδαστικό κλείσιμο της μετάδοσης, εν αναμονή και της απονομής του τροπαίου, γιατί θα έχουμε και απονομή. Ευχαριστίες φυσικά. Όσοι είστε μικρότεροι και ίσως απόψε να γνωρίσατε και να είδατε για πρώτη φορά να αγωνίζονται. Εντάξει. Ο Φίγκο κέρδισε. Δώστε όμως και το κύπελο. Δεν το συζητάμε. Και να το και το κύπελο. Το πήρε ο Φίγκο. Ποιος άλλος θα το έπαιρνε, ο αρχηγός. Και είναι έτοιμος να το σηκώσει. Στο Legends Charity Game 4-1 νικήτρια η ομάδα των Portugal Legends κόντρα στην ομάδα των World Legends. Οι Legends